Έλα, βρε μπαμπάκα μου, πάρε μου ένα αυτοκινητάκι. Ένα μικρό, όχι καμιά λιμουζίνα. Γεωργινάκι μου, όχι χωρίς μου, δύο μέρες το έχεις το δίπλωμα. Κάτσε να συνηθίσεις πρώτα το δικό μου αυτοκίνητο. Ναι, αλλά αυτό το παίρνεις εσύ. Και εγώ δεν μπορώ να πηγαίνω, έρχομαι στη σχολή με το λεωφορείο. Καλά σου λέει τώρα, βρε Τζοβάνι μου, τι τσιγκουνιές είναι αυτές ξαφνικά. Τσιγκούνις εγώ. Και μεταχειρισμένο να είναι, εμένα δεν με πειράζει. Αν σου πάρει μεταχειρισμένο, δεν θα φοβάσαι αρκετά να μην το χτυπήσεις. Αφού ξέρεις, βρε μπαμπά, ότι είμαι πολύ προσεκτική. Εσύ είσαι, οι άλλοι όμως. Δεν πειράζει. Θα πάρω ένα μηχανάκι με το χαρτζιλίκι μου και θα βολευτώ. Τι μηχανάκι λες, παιδί μου, θες να πεθάνω από την αγωνία μου. Νομίζω ότι ο φίλος μου ο Στεφανίδης πουλάει το αυτοκίνητο της γυναίκας του. Δεν χάνουμε τίποτα, να πάμε να το δούμε. Σε ευχαριστώ, μπαμπάκα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Φως, νερό, τηλέφωνο και μία έξοδο στις 15 μέρες. Για τόσα μόνο φτάνουν οι συντάξεις μας. Το σούπερ μάρκετ το έβαλες. Ναι, αλλά πρέπει να κλέβουμε περισσότερα, αλλιώς δεν βγαίνουμε. Εγώ τα γάλατα, εσύ τα μακαρόνια. Βρε Παναγιώτα, δεν είναι σωστό. Και τόσα χρόνια μας κλέβουν αυτοί, είναι σωστό. Μου λες. Και έτσι θα ζούμε από εδώ και πέρα. Αφού ζούμε, να είσαι πολύ ευχαριστημένη. Τι ωραία. Όπα! Σήκω, σήκω, πάμε λαϊκή. Μεσημεριάτικα. Ναι, μεσημεριάτικα. Τώρα θα έχουν πέσει οι τιμές. Θα τα έχουν πάρει τα καλά. Ξύπνησε ο κόσμος, Βασιλική. Τις ντομάτες και τα αγγούρια δεν τα πληρώνει η Χρυσάφη. Τα αγγούρια ειδικά τα έχει τζάμπα. Μην το βρε, βρε, πώς είναι το παντήκιο. Τι έχεις πάθει σήμερα, ρε. Έχω νεύρα. Τα τρώει απ' τους άλλους, τα τρώει και σε μένα. Χρειάζεσαι γκόμενα επιγόντως, ε. Ναι, ερωτευτό χρειάζομαι. Μιστε Τσιμάκο, τον έρωτα δεν τον προγραμματίζεις. Έρχεται από εκεί που δεν τον περιμένεις. Και συχνά είναι ένας άνθρωπος που ούτε καν το φανταζόσουν. Είμαι πολύ μόνος, ρε Σι Κωνσταντίνε. Και είμαι σίγουρος ότι όλοι με κοροϊδεύουν. Σε έχει βαρέσει τέλειο στο κεφάλι, ε. Ρε, άκου τι σου λέω. Ο έρωτας είναι μπαν και κάτω. Τι ήταν αυτό, ρε. Πάντως όχι ο έρωτας. Ρε κορίτσι μου, τι στο διάολο τρέχεις. Χίλια συγγνώμη, δεν έτρεχα, αλλά φρενάρατε λίγο απότομα και... Περνούσε ένας σκύλος. Τι ήθελε να το σκοτώσω. Εντάξει κυρία μου, εντάξει, μην την αποπαίρνετε την κοπέλα, είναι καινούργια οδηγός. Άμα είναι καινούργια να βάλει νι, να μπορούν και όλοι να το βλέπουνε. Και ανέβαζε νι, πώς θα το βλέπατε, αφού σας χτύπησε από πίσω. Δεν μου λες εσύ, είσαι ο εξυπνάκιας της γειτονιάς. Όχι, απλώς λέω, δεν πάθατε και ζημιά. Ναι, αλλά θα μπορούσα να είχα πάθει με αυτό το ταρακούνημα. Δεν είμαι και καλά παιδάκι. Τώρα που το λέτε, δεν είστε λίγο μεγάλοι για να οδηγείτε. Άμε μου στο διάβολο κι εσύ. Καλέ, τι πάθατε, θρακάρατε. Βέβαια, αφού πληρώνουν για να πάρουν τα διπλώματα. Να με συγχωρείτε. Εσείς κάτι μου θυμίζετε. Εσείς κάτι μου θυμίζετε. Βασιλική. Σημαίλω. Βασιλικούλα μου, πόσα χρόνια έχω να μην πεις χρόνια. Γνωριζόσαστε από πού? Πηγαίναμε μαζί στο κατηχητικό, ύστερα πήγαμε μαζί κατασκήνωση και μετά είχα πάει και στο γάμο της με τον Περικλή. Αχ, Βασιλικούλα μου, πώς χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Χαλάλη και η ταραχή μου πήρα και όσα έπαθα από αυτή την ατζαμούκλα. Γειτόνισά μας είναι, εμείς να χωριέστε, ο πατέρας έχει πολλά λεφτά, θα σας πληρώσει. Καλά δεν έπαθα και τίποτα σοβαρό. Σας παρακαλώ, μην πείτε τίποτα στον πατέρα μου, χτες μου το αγόρασε. Πώς θα το φτιάξει το αυτοκίνητο, αν δεν το πει στον πατέρα σου. Είναι μεγάλη ζημιά. Δεν είναι, έχει σπάσει το φανάρι, έχει ραγίσει η μάσκα. Κουδουνίστρα το έκανε καινούρια, Μάξ. Μην τρελαίνεσαι. Θα το πάμε στο συνεργείο του φίλου μου του Νόντα. Θα στο φτιάξει αμέσως και θα σου κάνει και καλύτερη τιμή. Μη μου το λες, βρε Σημαίλα. Πέθανε ο Περικλής. Αχ, τον καημένο. Πότε? 10 χρόνια τώρα. Πάνω από ό,τι βλέπω, βαθιές οικονομικά. Θα είχατε κάνει καλή κατάσταση με το συγχωρεμένο. Τον αχαήρευτο. Μονάχα χρέη μου άφησε. Αφού να φανταστείς, αναγκάστηκα να πάω αποκλειστική σε γυροκομείο. Αποκλειστική? Ναι. Και δουλεύεις ακόμα? Όχι, όχι. Μόνο 2 μήνες δούλεψα. Και μέσα σε 2 μήνες πήρες αμάξι. Καλά λένε ότι οι αποκλειστικές είναι ακριβές. Όχι, βρε Βασιλική μου. Μέσα σε αυτούς τους 2 μήνες γνώρισα και παντρεύτηκα τον Αριστείδη. Κεραυνοβόλος έρωτας. Όχι. Όγκο στον εγκέφαλο. Σε ένα μήνα πέθανε και μου άφησε τα πάντα. Μεγάλη περιουσία λέμε. Και εσύ δεν το ήξερες ότι ήταν τόσο άρρωστο. Και βέβαια το ήξερα. Αλλιώς πώς θα παντρευόμουν 92 χρονός άψαλο. Ωραία. Νοντά, ναι. Το κορίτσι είναι δικό μας, θα μας την προσέξεις, έτσι. Αλίμονο, μην ανησυχείς καθόλου κοπελιά, τζιτζί θα το κάνω τα μαξάκι. Και για πείτε μου πόσο θα κοστίσει. Κοίτα, έτσι όπως το κόβω, μια 500. Ωραία, τσιμή.
Δεν έχω τόσα λεφτά. Και όχι τίποτα άλλο. Έτσι και το πω τώρα στη μητέρα μου, ποιος ξέρει τι θα ακούσω. Γεια σας. Γεια. Θα έρθεις. Ναι, ναι, έρχομαι. Τα λέμε, Νόντα. Κάτσε ρε, κάτσε ρε. Πού πας ρε. Πας να φύγεις έτσι. Να πιούμε ένα καφέ, να πούμε μια κουβέντα. Ρε φίλε. Χάλια με έκανες. Καλά, τα χέρια σου δεν τα σκουπίζεις καθόλου. Συνεργείο έχω, ρε φίλε. Δεν έχω κλινική. Όσο και να σκουπίσω, ποντίζει το γράσο. Κάτσε, φέρνω καθαρό πατσαβούρα, σε καθαρίσω. Περίμενε. Ας τον Νότα, δεν προλαβαίνω. Τα λέμε άλλη ώρα. Χίλια συγγνώμη. Άστο, ρε φίλε, δεν πειράζει. Συμβαίνουν αυτά. Ορίστε. Ευχαριστώ. Να σα βάλω την μπαταρία, ξέρω. Δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως είχα πάθει κρυσάρα και πήγα να πάρω τον πρώην μου. Χάρη μου κάνες. Ωχ! Αυτό μου θυμίζει σκηνή από ταινία. Περνάει ο άλλος σε ερωτική απογοήτευση και ξαφνικά πέφτει πάνω σε κάποιον που τελικά είναι ο αληθινός του έρωτας. Λες να ερωτευτούμε? Δεν το λέω για μας. Γενικά μιλάω για ταινίες επειδή είμαι σκηνοθέτης. Φανή. Τζίμις, χάρηκα. Λοιπόν, Τζιμάκο, τι κάνεις απόψε το βράδυ? Είσαι να βγούμε να γνωριστούμε καλύτερα. Το βράδυ... Όχι, δεν μπορώ. Νομίζω ότι έχω κανονίσει κάτι. Νόντα! Στον έρωτα δεν τον προγραμματίζεις. Έρχεται από εκεί που δεν τον περιμένεις. Και συχνά είναι ένας άνθρωπος που ούτε καν το φανταζόσουν. Φανή! Τελικά μπορώ το βράδυ. Αποκλείεται! Δεν θα γίνω εγώ νοσοκόμα σε γέρους. Συγχαίρω. Μα δεν σου λέω να γίνεις νοσοκόμα, σου λέμε νύφη να γίνεις. Εγώ θα παντρευτώ από έρωτα, όχι από συμφέρον. Μπορεί να βρίσκεται δύο που ξέρεις. Μπορεί να βρεθεί ένας αξιόλογος άνθρωπος, να του αρέσεις, να σου αρέσει. Όχι, όχι, όχι. Σε ευχαριστώ, Ιωάννα μου, σου χρωστάω. Έλα μου, γιαγιά. Λοιπόν, οι διασυνδέσεις μου λένε ότι υπάρχει ο κατάλληλος υποψήφιος. Mm. Θεμιστοκλής Φικιώρης. Χείρος, χωρίς παιδιά και με τη μισή αχαΐα δικιά του. Έχει και δεν έχει ένα μήνα ζωή. Ορίστε, ένα μήνα θα κάνεις υπομονή και μετά θα έχουμε λύσει το πρόβλημά μας. Δεν μπορώ να φλερτάρω ένα γέρο. Γεια σας. Το ασημένιο μεταγιών εκεί. Ωραία. Ναι, θα ήθελα να κάνω μια κράτηση για σήμερα το βράδυ στις 9.30. Ναι, Τζίμι Φίτρος λέγομαι. Για δύο άτομα. Α, πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ, ναι. Γεια σας. Τι έγινε, ρε κομερίτσα, κομερίτσα, κομερίτσα. Και μας κλεγώσουνε, ρε, το πρωί, ρε, πολύ. Όχι, όχι, όχι. Δεν είναι. Είναι... Θα βγω με ένα φίλο μου που του έχω μια υποχρέωση. Ρε, άστα αυτό σε μάτρε υποχρέωση, κυριλίες θεατόριος, το σημαίνω με τα γιώρα, σε μάτρε ποια είναι ρε, μίλα. Θέλω να κεράσω ένα φίλο μου μπύρες. Δεν μπορώ. Πες ποια είναι ρε. Τζόρνερ. Ποια είναι. Τράκαρες. Πού. Πότε σκότωσες κανέναν. Όχι βρε μαμά, λίγο είπαμε. Εδώ απ' έξω, χτύπησε ένα τζιπ από πίσω. Ήρθε η αστυνομία, ποιος έφταιγε? Μάλλον εγώ. Το τζιπ δεν έπαθε τίποτα, αλλά εγώ έπαθα μια μικρή ζημιά. Μικρή. Πόσο μικρή δηλαδή? 500 ευρώ. Ο Τζίμις με πήγε σε ένα φίλο του που έχει συνεργείο. Πήγες εσύ να μιλήσεις με το Μάστορα? Σε είδε μικρή και σου είπε παραπάνω λεφτά, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, θα πάμε τώρα αμέσως στο συνεργείο που πήγες. Και τσιμουδιά στον πατέρα σου, θα μας σκοτώσει και τις δύο. Καλημέρα σας. Παναγιώτα Πετροχίλου, Βασιλική Σταθάτου. Ενημέρωση, κυρία Σμέλα. Έλατε να σας πάω στον κύριο Φικιώρη. Ορίστε το καφεδάκι σας. Ευχαριστώ πολύ. Και όπως είπαμε, μην ανησυχείτε για τη δουλειά, οι φίλοι του Τζίμι και δικοί μου φίλοι. Καλός ο καφές. Τον έχω κανένα δύο χρόνια, δεν πίνω, βλέπετε, με πειράζει. Χριστούλης καλέ, Χριστός. Μαμά, μαμά, κάπου καλά. Είσαι τα ναι. Καλά είμαι, αγάπη μου. Εντάξει. Ευχαριστώ, κοριτσάκι μου. Τι είπαμε ότι είσαστε εσείς κοινωνικές λειτουργίες? Συνταξιούχες, αλλά δουλεύουμε θελοντικά. Και τι θέλετε από μένα? Τίποτα, τίποτα. Εμείς ήρθαμε να σας κάνουμε παρέα. Δεν χρειάζομαι παρέα για να πεθάνω. Α, τι καλέ, τι καλέ! Που θα πεθάνετε νέος άνθρωπος στο άνθος της ηλικίας σας. Συγγνώμη. Με δουλεύετε? Όχι, κοιτάξτε, η ηλικία είναι θέμα πώς αισθάνεται κανείς. Εμείς έτσι έχουμε διδαχθεί στη σχολή μας. Θέλετε μήπως να παίξουμε κάτι για να φτιάξει η διάθεσή σας? Τι να παίξουμε? Μια μπιρίμπα ίσως. Α, δεν ξέρω εγώ μπιρίμπα. Μπορούμε να σας μάθουμε? Ναι, νομίζω ότι προλαμβάνω να μάθω. Καλά δεν σας ενημέρωσαν για την καταστασή μου? Μην τους παίρνετε τις μετρητής τους γιατρούς. Ξέρετε πόσο συχνά κάνουν λάθη. Βασιλικούλα, βγάλε γρήγορα την τράπεζα. Και εσείς κύριε Θεμιστοκλή, σηκωθείτε. Σηκωθείτε.
Καλά, ρε Ρωμινά, τράκαρες και δεν με ειδοποίησες. Εντάξει, δεν ήταν και τίποτα σοβαρό. Ναι, αλλά το μάστορα το ξέραμε και από χθες. Καλά, αύριο που θα πας να το πάρεις, θα έρθω κι εγώ μαζί για να ελέγξω αν έγινε καλά η δουλειά. Αμάν όλοι πια, δεν είμαι τόσο ηλίθια. Και ούτως ή άλλως δεν χρειάζεται να έρθεις γιατί πήγαμε τη μαμά μου. Το ίδιο είμαι εγώ και η μαμά σου. Οι γυναίκες δεν ξέρουν από αυτοκίνητα. Σας έφερα μπισκοτάκια. Τι γυναίκες και αυτοκίνητα, άκουσα, έγινε κάτι? Όχι, όχι, για μια. Φίλοι μου, λέω που είναι άσχετη ο οδηγός. Ξέρετε τώρα πώς είναι οι γυναίκες με τα αυτοκίνητα, ε. Αλλά η Ρωμίνα είναι εξαίρεση. Είναι η πιο προσεκτική οδηγός που ξέρω. Α, το κορίτσι το δικό μου τα κάνει όλα τέλεια. Ναι. Τι έγινε, του πήρες ένα αέρα? Ναι, τον παραπήρα. Αλλά ξέρεις, μπαμπά, δεν βρήκα να παρκάρω εδώ και το έβαλα δύο στενά πιο κάτω. Και τι πειράζει? Ε, τίποτα. Έτσι το πα. Όλα είναι υπέροχα. Α, ωραία. Έλα, έλα, βάλε, μην το φοβάσαι. Βάλε, βάλε. Όπα. Και εμάς τώρα κάνα ψωμάκι έτσι λίγο να βουτήξουμε, ε. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Μπράβο, Τζιμάκο. Σένιο το μαγαζάκι που διάλεξες. Δεν φαντάζομαι να σε πειράζουμε σπορτιμένη. Τι λες τώρα, μια χαρά είσαι. Ώστε λοιπόν μεταφορέσαι. Αυτή είναι η δεύτερη δουλειά μου. Κανονικά είμαι οδηγός λεωφορείου, Ομόνια Σούρμενα. Πολύ ενδιαφέρον. Αν εξαιρέσω ότι πιάνω το κόλλος μου τόσες ώρες, καλά είναι, βλέπεις και κόσμο. Έχουν δει εσένα τα μάτια σου, ε. Καυγάδες, φαρσαρίες, κάθε εβδομάδα στην αστυνομία είμαι. Να σου πω εγώ ιστορίες, να κάνεις ταινίες φοβερές και τρομερές. Έλα, πολύ μου αρέσουν τα αστεία με τα λεωφορεία. Αυτό ας πούμε, κύριε, κύριε, είναι ο μπρέλος σας. Ή το άλλο, εισπράκτορα, την πόρτα. Ή και αυτό που φαίνεται το ρούχο και τρέχει ο άλλος μαζί με το λεωφορείο. Μπορεί να είναι παλιά, αλλά έχουνε πλάκα. Ένα τέτοιο περιστατικό είχα τις προάλλες με μια γιαγιά. Είχε πιάσει κουβεντούλα, άρχισε να κατέβει, ξεχάστηκε, με το που κατεβαίνει, τσακ! Της κλείνει η πόρτα την τσάντα. Και η γιαγιά να μην την αφήνει με τίποτα. Καλό. Και έτρεχε η γιαγιά κάτω στα άρη μέχρι την επόμενη στάση, ε. Η γιαγιά πέθανε. Κουτούλησε σε ένα κάδο απορριμμάτων. Με συγχωρείς. Δεν πήγε το μυαλό μου. Πάρτα, βρε. Πλάκα σου κάνω. Έπρεπε να είσαι στη φάτσα σου. Είσαι με στη τρούλης τελικά, ε. Μήπως την καργαλιέσαι, ε. Όχι. Για να δω. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Τζουλάκι, γύρισα. Σήμερα. Είχατε πολλή δουλειά? Ναι, είχαμε κάτι θέματα εκεί να αυτόσουμε. Εσύ τι έκανες σήμερα, βγήκες καθόλου? Εδώ ήμουν όλη μέρα. Με ζάλισαν κάτι πιτσιρίκια που κρατάει η Ελένη. Τσίριζαν όλη μέρα. Και εγώ θα τσιρίξω. Τι? Όχι, λέω, εκεί στη δουλειά κάνανε οι μαστόροι κάτι βλακίες και είπα να τσιρίξω, αλλά κρατήθηκα. Δηλαδή δεν βγήκες, ε? Όχι. Καμιά επίσκεψη δεν είχες? Επίσκεψη όχι. Τι επίσκεψη να έχω? Δηλαδή ήσουν όλη μέρα μόνη σου. Αυτό δεν σου λέω. Τι έχεις πάθει, Τζοβάνι? Δεν ξέρω, τίποτα, έτσι ρωτάω, γιατί δεν κάνει να μένεις. Ολομόνη σου μπορεί και να βαρεθείς. Όχι, δεν βαριέμαι εγώ, είχα πολλές δουλειές να κάνω σήμερα. Πάω να βάλω να φάμε. Άσε, δεν πεινάω σήμερα. Έλα, βρε Θεμιστοκλή μου, παίξε. Μισό λεπτό, βρε παιδιά, μην με πιέζετε. Τώρα μαθαίνω, δεν είναι εύκολο. Μισό λεπτό. Ορίστηκε. Την πάτησες, Θεμιστοκλή. Γιατί? Γιατί, γιατί. Και σαν κούπα. Έκανα πυρήματα εδώ. Ρε, Θεμιστοκλή, δεν έπρεπε να πετάξεις το 7. Μα τι να έπαιζα, ρε παιδί μου. Μπορείς και αυτό να πέταγα. Πυρήματα έκανα. Γι' αυτό σου είπα εγώ. Να μαζεύεις από κάτω πολλά χαρτιά, να τα κρατάς στα χεράκια σου και να μπορείς να πετάξεις μετά ό,τι θέλεις. Είδες τι καταπληκτική δασκάλα είναι η Βασιλικούλα μας, ε. Και πόσο γλυκομήλητη είναι. Δεν με παρατάτε, λέω εγώ. Με βρήκατε εδώ άρρωστο άνθρωπο, μου βάζετε και δύσκολα. Έλα, βρε Θεμιστοκλή μου, μη στεναχωριέσαι. Θα μάθεις σιγά σιγά και να δεις αύριο θα κερδίσεις εσύ. Δηλαδή θα μάθετε και αύριο. Άμα μας θέλει. Έλα. Ρενή,
ήταν ανάγκη πάντως να με πάρεις μέχρι εδώ. Μ' άφηνες και στην πλατεία. Α, όχι. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Τα εμπορεύματά μου τα παραδέχω στην πόρτα. Εμπόρευμα είμαι εγώ. Αμέ, και μάλιστα έφτρα αυτό. Σταμάτα. Θα μας ακούσουμε. Σίγουρα δεν θες να σε περιμένω να σε πάω σπίτι. Όχι, γιατί έχω να τακτοποιήσω το μαγαζί όπως σου είπα και θα καθυστερήσω. Άσε που μάλλον θα κοιμηθώ εδώ. Γιατί στο σπίτι φιλοξενώ κάτι θείους μου που ροχαλίζουν και οι δύο. Μάτι δεν θα κλείσω. Να, οκ. Okay. Λοιπόν, τα λέμε αύριο, ναι. Ναι.